Βαριέμαι που ζω. Ποιος δεν το έχει πει, ποιος δεν το έχει ακούσει. Πόσο κυκλοφορεί γύρω μας. Πόσο αυτή η ρουτίνα έχει κατεδαφίσει πόσες ζωές, πόσων πολλών ανθρώπων. Ας το δούμε λίγο μαζί σε αυτό το βίντεο. Ενδεχομένως πέσει λίγο φως, λίγο περισσότερο φως στο ποια είναι η στάση μας απέναντι σε αυτή την κοινοτυπία, σε αυτή την ομοιοτυπία, σε αυτή την επαναληψιμότητα μες στη ζωή και να δούμε και τι μπορούμε να κάνουμε. Γιατί αυτό δεν είναι το θέμα. Ζούμε μια ζωή, να τη χαρούμε. Είμαι ο Ευάγγελος Κατσιούλης, ψυχιάτρος ψυχοθεραπευτής, αρκετά χρόνια στο πεδίο και είμαι εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι για να ρίξω και εγώ λίγο φως στα θέματα που μας απασχολούν. Το θέμα μας σήμερα είναι η βαρεμάρα, είναι η ρουτίνα, είναι αυτό το ρουτίνιασμα που λέμε που κυκλοφορεί γύρω μας, που ενοχλεί, που υπάρχει μια αίσθηση ότι γίνονται τα ίδια και τα ίδια και ότι δεν ξεφεύγουμε από αυτή την επαναληψιμότητα, από αυτή την ατελείωτη επίσκεψη των ιδίων θεμάτων, των ιδίων σκέψεων, των ιδίων ενεργειών συνέχεια στη ζωή μας, έχει γεμίσει η ζωή μας από τα ίδια και τα ίδια. Αφορά πάρα πολλούς ανθρώπους αυτό. Δεν αφορά μόνο εσένα, Φερρυππίν, αν σε αφορά. Είναι ιδιαίτερα διαδεδομένη αυτή η διαμόρφωση ζωής που έχει πάρα πολλά ίδια κομμάτια, ίδια πεδία μέσα. Και γιατί γίνεται αυτό? Ας το καταλάβουμε λίγο, γιατί από εκεί ξεκινάμε πάντα. Να καταλάβουμε λίγο τι μας απασχολεί. Το μυαλό μας, αυτός ο κεντρικός επεξεργαστής που διαθέτει ο καθένας, μαζεύει συνέχεια δεδομένα. Κάποια στιγμή στο παρελθόν επιλέξαμε το οτιδήποτε. Σκέψου τώρα ότι μιλάμε για οποιοδήποτε πεδίο και οποιαδήποτε επιλογή. Την πρώτη φορά που το κάναμε, μπορεί να μην είχαμε καν κάποια. Το πιθανότερο είναι να μην είχαμε καν κάποια ειδική επιβεβαίωση για αυτό που κάνουμε. Κάτι δοκιμάσαμε για κάποιο λόγο. Αν τυχόν επιβεβαιώθηκε ο λόγος, αλλά πολλές φορές και χωρίς να έχει επιβεβαιωθεί ο λόγος, γιατί δεν παίρνουμε πάντα επιβεβαίωση αυτού που κάνουμε, αλλά ειδικά αν έχει επιβεβαιωθεί ο λόγος, έχουμε και λόγο να το ξανακάνουμε. Και αρχίζουμε και μπαίνουμε σε μια διαδικασία να επαναλαμβάνουμε εμείς οι ίδιοι κάτι που κάνουμε για οποιαδήποτε διεκδίκηση, για οποιοδήποτε σκοπό μας. Οποιαδήποτε ανάγκη έχουμε να ικανοποιήσουμε. Μερικές φορές ούτε καν δική μας ανάγκη. Απλά κάτι κάνουμε και το ξανακάνουμε. Και το μυαλό, είπαμε, είναι ένας κεντρικός επεξεργαστής. Ουσιαστικά τι κάνει? Παρακολουθεί και καταγράφει. Το γνωστικό κομμάτι του μυαλού μας, ο γνωστικός επεξεργαστής αυτές του μυαλού μας και ο καταχωρητής. Εκείνη την ώρα δεν φιλτράρει το για ποιο λόγο κάτι επαναλαμβάνουμε. Εμείς δια της επαναλήψεως όμως δείχνουμε στο μυαλό μας, στο καταγραφικό μας, ότι κάτι αρχίζει και παίρνει κάποιο ειδικό έδαφος στη ζωή μας. Οπότε το μυαλό αρχίζει και δημιουργεί, αν θες, μια καταχώρηση που αρχίζει η ίδια από μόνη της να επιβεβαιώνεται. Ανεξαρτήτως τώρα λέμε, αν εμείς έχουμε κάποιους ειδικούς λόγους κάτι να επαναλάβουμε. Κάτι δηλαδή να το ξαναβάλουμε, να το ξαναδώσουμε θέση μες στη ζωή μας, κάπου να ξαναεπενδύσουμε χρόνο. Κάτι να αρχίσει να μας απασχολεί. Αυτό είπαμε είναι ένα δικό μας κομμάτι και θέλουμε πάντα να το δούμε, γιατί ουσιαστικά αυτή είναι και η αντιμετώπιση απέναντι στο τι κάνουμε με όλα αυτά που έχουμε, με τα οποία έχουμε και εμείς το μυαλό και τη ζωή μας. Το μυαλό λοιπόν αρχίζει και καταγράφει τις επαναλήψεις και από ένα σημείο και μετά επαναλήψεων αρχίζει και τις θεωρεί δεδομένες και έτσι φτιάχνουμε αυτό το comfort zone, αυτή τη ζώνη άνεσης για το μυαλό μας με όλα όσα έχουμε επαναλάβει. Και έτσι, αν θέλεις, φτιάχνεται και αυτή η πολυσχηδής, πολύπλευρη, πολυδιάστατη καθημερινότητα που έχει ο καθένας μας, που μπορεί να είναι πάρα πολλά τα πεδία, αλλά η στάση μας στα πεδία, στο καθένα από αυτά τα πεδία, είναι σχεδόν παγιωμένη. Και τι θα πει αυτό? Ότι δεν απαντάμε συνέχεια με τον ίδιο τρόπο, αλλά απαντάμε με σχεδόν τον ίδιο τρόπο ή με τη συνέχεια του ίδιου τρόπου. Με ό,τι δηλαδή για τον καθένα μας είναι κατασταλαγμένο, είναι δεδομένο, είναι παγιωμένο. Και αυτό θέλουμε να το έχουμε υπόψη μας. Γιατί μπορεί κάποιος να δώσει λίγο χρόνο, ελάχιστο χρόνο στον εαυτό του, να κάτσει να σκεφτεί λίγο που βρίσκεται στη ζωή του. Με τι απασχολείται, πού επενδύει χρόνο, τι αξίζει το χρόνο του από όλα αυτά με τα οποία απασχολείται. Και μπορεί να διαπιστώσει ο καθένας, και συνήθως είναι πάρα πολλοί αυτοί που, αν μπουν στη διαδικασία, θα το διαπιστώσουν, ότι πολλά από αυτά από τα οποία έχουν γεμίσει τη ζωή μας δεν έχουν κάποιο νόημα. Δεν έχουν κάτι να μας προσφέρουν. Τα περισσότερα από αυτά, αρκετά από αυτά, ας το πούμε πιο σωστά, είναι παγιωμένα και έρχονται από το παρελθόν. Γιατί τα μάθαμε, γιατί τα επαναλάβαμε. Γιατί τα επαναλάβαμε, αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Εκεί θέλουμε να ρωτήσουμε λίγο τον εαυτό μας για ποιο λόγο μπήκαμε σε κάποια διαδικασία να κάνουμε κάποιες επαναλήψεις σε κάποια επιλογή, σε κάποιο πεδίο, σε κάτι που μας αφορά, σε κάτι που είχε ήδη μπει, που έμπαινε τότε στη ζωή μας. Για ποιο λόγο το αφήσαμε να έρχεται και να ξαναέρχεται. Γιατί το μυαλό
κατέγραψε τις συχνές επισκέψεις, το αφομοίωσε και το παγίωσε για μας. Το έκανε μοτίβο, το έκανε συνήθεια. Και όταν κάτι γίνει συνήθεια, αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε. Δεν είναι ακατόρθωτο, απλά είναι δύσκολο. Γιατί είναι δύσκολο? Γιατί το μυαλό το έχει χτίσει. Και έτσι μπορεί να έχουμε χτίσει ο καθένας με διαφορετικούς όρους, με τα διαφορετικά που ο καθένας μας έχει ζήσει, να έχουμε χτίσει μια διαφορετική λειτουργικότητα, μια διαφορετική θέση μες στη ζωή μας, που έχουμε παγιώσει πολλά από αυτά που ήδη έχουμε κάνει. Τα περισσότερα, είπαμε, που μας απασχολούν σήμερα έρχονται από το παρελθόν. Και ποιο είναι το θέμα? Αν είμαστε ικανοποιημένοι, τα κρατάμε όλα αυτά. Αν δεν είμαστε όμως ικανοποιημένοι, τι ακριβώς κάνουμε? Γιατί η ζωή, είπαμε, είναι μια ευκαιρία. Και είναι μια ευκαιρία, είναι μια προσωρινή ουσιαστικά ευκαιρία, μια προσωρινή διαθεσιμότητα, όπως δεν θα κουραστώ να το λέω, γιατί είναι η τοποθέτησή μου. Και αν θέλεις, το συζητάμε και από κάτω με τα σχόλια, πώς εσύ βλέπεις την ίδια τη ζωή και τη θέση μας στη ζωή, που επίσης είναι πολύ σημαντικό όταν μιλάμε για αυτή την βαρεμάρα και αυτή τη ρουτίνα που έχει κατακλείσει τη ζωή μας. Είναι λοιπόν μια προσωρινή διαθεσιμότητα την οποία καλούμαστε. Δεν είμαστε καν υποχρεωμένοι. Έχουμε την ευκαιρία, έχουμε το δικαίωμα να την αξιοποιήσουμε. Και τώρα ο καθένας, όπως καταλαβαίνει τον εαυτό του, με ό,τι σχέση έχει ο καθένας με το δικό του εαυτό, όσο καλά ο καθένας μας ξέρει τις ανάγκες του, καλούμαστε να αξιοποιήσουμε κάποιο διαθέσιμο χρόνο, και εκεί έρχεται η προσωρινότητα, κάποιο δυναμικό που έχουμε, τον άνθρωπο, το βασικό που έχουμε, τον εαυτό μας, για να σταθεί αυτός ο άνθρωπος μέσα στη ζωή και να εκμεταλλευτεί, να αξιοποιήσει το χρόνο του. Τώρα, το πώς είμαστε μαθημένοι, το πώς διάφορα έχουν παγιωθεί, μπορεί να μας εμποδίζουν, μπορεί να μας περιορίζουν, μπορεί να μας ρουτινιάζουν, μπορεί να μας κάνουν να βαριόμαστε. Και ξέρεις, το βαριέμαι είναι και μια παθητική φωνή του ρήμα βαράω. Υπάρχει ένα χτύπημα, αλλά είναι σαν να χτυπιέται κάποιος. Εκεί την ώρα που λέει κάποιος ότι βαριέται, ουσιαστικά είναι σαν να λέει ότι χτυπιέται. Αλλά από τι χτυπιέται? Από το πώς είναι μαθημένος? Και ακόμα και αν το διαπιστώσει αυτό, υπάρχει περιθώριο. Αναγνωρίζει ο καθένας για τον εαυτό του ότι έχει περιθώριο, έχει την ευκαιρία. Είναι μια δυναμική αυτή. Δεν είναι κάτι σίγουρο για τον καθένα μας, αλλά είναι μια ευκαιρία που όλοι μας όμως έχουμε. Θα δώσει αυτός ο άνθρωπος την ευκαιρία στον εαυτό του να ξεφύγει από το τι έχει χτίσει με το παρελθόν του? Γιατί? Για να μπορέσει να ζήσει το παρόν του. Να μπορέσει να το ζήσει όπως έχει νόημα για αυτόν τώρα. Με βάση τον άνθρωπο που έχει σήμερα υπόψη του, τον εαυτό του σήμερα, με βάση τις ανάγκες που σήμερα έχει, και ας κάνει και μερικά βήματα, αν χρειαστεί δηλαδή, να κάνει και κάποια βήματα πέρα από το πώς αυτός ο άνθρωπος εκπαιδεύτηκε με τη ζωή που μάζεψε. Κατά τα άλλα, η ίδια η ζωή δεν είναι υποχρεωμένη να μας φέρει αυτά που χρειαζόμαστε, ούτε οι άλλοι άνθρωποι, ούτε και τίποτα έχει γύρω μας, έχει κάποια ειδική σκοπιμότητα, τελεολογία να μας πάει εκεί πέρα που εμείς θέλουμε, έτσι όπως εμείς θέλουμε να ζήσουμε, να μας δώσει αυτά που εμείς θέλουμε να διεκδικήσουμε. Αυτά, αν θες, είναι δική μας αρμοδιότητα, δικό μας πεδίο ευθύνης, την οποία ευθύνη θέλουμε να αναλάβουμε. Οπότε, απέναντι στη βαρεμάρα και απέναντι στη ρουτίνα, απαντάμε με αυτή την ανάληψη ευθύνης, ότι τουλάχιστον εμείς θα προσπαθήσουμε και όχι θα απαιτήσουμε, γιατί έχουμε πει και σε ένα άλλο βίντεο ότι οποτεδήποτε μπει το ρήμα απαιτώ στις σκέψεις μας, στις προτάσεις μας, στη σχέση μας με τον εαυτό, δημιουργείται άγχος. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν τουλάχιστον εμείς να διαμορφώσουμε μια τέτοια ζωή που να μας αρέσει. Και τότε ίσως η ρουτίνα θα αποτελεί παρελθόν, θα αποτελεί μια ανάμνηση, και αν την αφήσουμε και πολύ πίσω, θα είναι μια τόσο μακρινή ανάμνηση που δεν θα μας απασχολεί πια. Αυτά, σαν να πω κάποιες πρώτες σκέψεις για το ρουτίνιασμα και για τη βαρεμάρα. Είναι σημαντική ενεργητική στάση απέναντι σε αυτές τις αισθήσεις που έχουμε. Είναι ιδιαίτερα ενημερωτικές και πολύτιμες αισθήσεις ότι ενδεχομένως υπάρχουν περιθώρια, υπάρχει λόγος για μας, κάτι εμείς να κάνουμε, εμείς για τον εαυτό μας αυτή τη φορά, ενεργητικά, δυναμικά. Σηκώντας κεφάλι μέσα στη ζωή μας. Σηκώντας κεφάλι απέναντι και στο πώς είμαστε μαθημένοι, στο πώς είμαστε εκπαιδευμένοι. Το οποίο παρεπτόντως μόνο εμείς μπορούμε να το κάνουμε για τον εαυτό μας στη ζωή μας. Αν θέλεις, γράψου στο κανάλι. Βοηθητικό θα είναι αυτό, ενισχυτικό στην όλη διαδικασία. Μπορείς να παρακολουθείς και τα νεότερα βίντεο που θα βγουν με αυτό το καμπανάκι ειδοποιήσεων, που αν θέλεις μπορείς να το επιλέξεις. Τα σχόλιά σου είναι ευπρόσδεκτα. Θα ήθελα λίγο να συζητήσουμε από κάτω από το βίντεο πώς εσύ βλέπεις τη δική σου έκδοση κάποιας ρουτίνας, τη δική σου έκδοση μιας κατάστασης στην οποία μπορεί να βαριέσαι, πώς εσύ στέκεσαι απέναντι σε αυτές τις αισθήσεις. Και είμαστε σε επικοινωνία. Γεια σας.